Κοίταξε, στο θέμα του Λουτσέσκου να πούμε ότι ο Λουτσέσκου έκανε μια πολύ έξυπνη κίνηση. Τώρα συναισθηματικός αν το δεις, ηθικός αν το δεις, από όποια άλλη πλευρά να το δεις, εγώ το βλέπω με την πλευρά της λογικής. Τι έκανε ο Λουτσέσκου? Έκανε αυτό που δεν έκανε κανένας προπονητής του ΠΑΟΚ τα 88-92 χρόνια ιστορίας. Πώς έκανε το 1926, τα 89, 93 χρόνια. Πού δεις? Πήρε πρωτάθλημα, πήρε Κύπρο, πήρε Αίτητος, τι παραπάνω να κάνει? Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, εγώ γνωρίζω πολύ καλά ότι το πρωτάθλημα αυτό το 80% ήταν του Σαββίδη. Αυτό όμως δεν θα γραφτεί στην ιστορία. Θα γραφτεί στην ιστορία ότι το πήρε ο Λουτσέσκου μαζί με τους συνεργάτες, τους παίκτες κτλ. Τώρα αν είχε πάω φιλικά, εχθρικά, διαιτησία χωρίς διαιτησία κτλ., αυτό πετάει σε δεύτερη και σε τρίτη μοίρα, σε τριλογνώμα. Ο Λουτσέσκου λοιπόν, ορθολογιστής, Ρουμάνος, ο Ρουμάνος είναι επάγγελμα, όπως και ο Σέρβος, όπως και ο κομμουνιστής. Δεν είναι. Λοιπόν, είναι έξυπνοι άνθρωποι. Σου λέει, θα το επαναλάβω πάλι αυτό. Πρώτον. Δεύτερον, τα πράγματα στον ΠΑΟΚ δεν πάνε και πάρα πολύ καλά. Το πολιτικό κομμάτι βγαίνει μια δημοκρατία πάνω τον Ολυμπιακό. Μεταγραφές, παίρνει κάτι αμαία, παίρνει κάτι ανθρώπους να πούμε με προβλήματα, με αρθρίτιδες, με σπονδυλοαρθρίτιδες, με ιστορίες. Παίρνει τον άλλο τον Ρουφατράβα, τον Στοχ, ο Ζίβκοβιτς, δεν τον ήθελε ο μικρός. Χαμ δεν παίρνουνε, τον κατεφέραν, τον κατουρήκαναν οκτώς, λέει είναι για να φεύγω. Και πολύ καλά έκανε. Και φεύγει στο νεότερο σημείο, άρχοντας, κανείς δεν του λέει τίποτα. Το μόνο που μπορεί να του πει να δύο τρεις μέρες που έχει η ομάδα την προετοιμασία, γι' αυτό τον λόγο το έκανε και δεν μπορεί να σε κάνει νωρίτερα. Πάνω μου μπορεί να σε απαντήσει ότι έχει για ποιο λόγο να μην το κάνω αφού τώρα μου δείχνει. Τέλος πάντων, η πόρτα του ΠΑΟΚ είναι ανοιχτή πάλι γι' αυτό και μπορεί να δει και πάνω στο άλογο κατά κάποιο τρόπο. Νομίζω ότι εδώ είναι το χώνευμα. Προπονητικός, φυσιογνωμικός. Θέλω μόνο να πω όμως ότι έκανε μια πανέξυπνη επαγγελματική κίνηση. Μια κίνηση όπου τέσσερις τόνους μάνας μετά τις δύσκολα θα πηγαίνεις, τους αφήνει σύξυλους. Εδώ στην Τούμα που είναι το κλάσιμο βρωμάει να πούμε θα βάλουμε αντιαξιογόνες μάσκες οξυγόνου μετά το κλάσιμο του λύκου να πούμε που έχει ρίξει στον Πάχο Λουτσέσκου. Είναι φοβερός. Πανέξυπνος, εκπληκτικός, λογικός. Πολύ μαναγερική κίνησή του, του βγάζω το καφέ, έφυγε την καταλληλότερη στιγμή που μπορούσε να βγει από τον ΠΑΟ. Την καταλληλότερη στιγμή. Λοιπόν, σαν προπονητής μέτριος, λίγα πράγματα, μικρή φαντασία, coach πολύ μικρός, μέτριος στις αλλαγές, μια πολύ μεγάλη οικογενής τακτική, φύλαγε τα νότα του, κοντά η τετράδα στην άμυνα, κοντά η εξτρέμ στα μπακ, η αποστάση στα 35-38 μέτρα, έξυπνος. Πολύ καλός, με πολύ καλούς συνεργάτες. Δεν έβαζε τον εαυτό του πάνω. Συνεργάτης ήταν συνεργάτης. Καλός προπονητής θεματοφυλάκων, καλός βοηθός, καλός διατροφολόγος, καλός μάγκας, καλός γυμναστής. Όλοι ήταν καλοί. Εκλεγμένοι πάρα πολύ καλά. Δεν πήγε να πει εγώ είμαι και δεν είναι κανένας άλλος. Ήξερε ότι είναι μέτριος και γύρω του να έχει εξειδικευμένους και πάρα πολύ καλούς συνεργάτες. Του πήρε τα σόβρακα, έκανε τη μεγαλύτερη μαγιά και του βγάλε το καφέλο. Δεν πουλάει κανένα πάω. Στον χώρο του ποδοσφαίρου ο καπιταλισμός είναι το νούμερο ένα. Κανένα ΠΑΟΚ δεν πουλάει. Κανένα ΠΑΟΚ δεν πουλάει. Λοιπόν, είδε τα πράγματα ότι δεν είναι όπως πρέπει. Είδε κολυσιαγείο Ξαβίδη στις μεταγραφές. Είδε την ανακοίνωση της Τούμπας. Είδε τη Νέα Δημοκρατία να έρθετε. Χαίστηκε πάνω του και σου λέει φεύγω. Γιατί τώρα για να ξανακάνω αυτό που έκανα δεν μπορώ να το κάνω. Πανέξυπνο. Κανένα ΠΑΟΚ δεν πουλάει. Κοιτάει το μάρι του και πολύ καλά κάνει. Είναι πολύ αγωμένος. Τι έπατε, βρε? Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω, Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα ή στο τηλέφωνο 2310 937 935
και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νέου Έλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά μπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός το Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσιπουρομεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό